Οι περισσότεροι γνωρίζουν το ραδίκι ως ένα από τα πιο αγαπημένα χόρτα της ελληνικής κουζίνας. Λίγοι όμως γνωρίζουν ότι τα όμορφα μπλε άνθη του μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την παρασκευή ενός απλού τσαγιού. Το ρόφημα αυτό θεωρείται ότι βοηθά τον οργανισμό να καθαρίσει και μπορεί να συμβάλλει ώστε το δέρμα του προσώπου να δείχνει πιο καθαρό και λαμπερό. Οδηγίες. Ρίξτε ένα φλιτζάνι βραστό νερό σε μια μικρή χούφτα άνθη ραδικιού. Σκεπάστε το και αφήστε το να σταθεί για περίπου 15 λεπτά. Στη συνέχεια στραγγίστε το υγρό και, αν θέλετε, προσθέστε λίγο γλυκαντικό. Μπορείτε να πίνετε τουλάχιστον ένα φλιτζάνι την ημέρα. Χρήσιμες συμβουλές. Τα άνθη αυτά προέρχονται από το άγριο ραδίκι, γνωστό και ως κυχώριο. Δεν βρίσκονται εύκολα στο εμπόριο ως βότανο. Αν θέλετε να τα χρησιμοποιήσετε, μπορείτε να καλλιεργήσετε το φυτό από σπόρους. Το κυχώριο καλλιεργείται εύκολα και είναι ένα όμορφο φυτό με μπλε άνθη που μπορεί να φυτευτεί τόσο σε κήπο όσο και σε γλάστρα. Κάτω από την περιγραφή του βίντεο θα βρείτε σχετικό σύνδεσμο για περισσότερες πληροφορίες. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Περισσότερα για τα ραδίκια αλλά και για τα αντίδια μπορείτε να δείτε σε αναλυτικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι μας. Τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Στο μεταξύ, πάρτε μια γεύση και από άλλα βίντεο που μπορεί να σας ενδιαφέρουν.